Χαίρετε! Καλώς ορίσατε στο όραμά μας. Η StyleTech δημιουργήθηκε και προσπαθεί να καλύψει τις προσδοκίες σας, την ασφάλεια, έχοντας πάντα γνώμονα την άριστη συνεργασία. Σας μίλησα για όραμα. Θεωρώ πως αυτό δεν είναι μόνο το δικό μας θέλω, αλλά μια ανάγκη να προσθέτουμε ποιότητα στο έργο μας. Στο βίντεο που ακολουθεί θα πάρετε μια μικρή γεύση της προσπάθειας που εμείς κάνουμε και είναι μια καθημερινή δημιουργικότητα. Ευχαριστώ πολύ και σας περιμένω. Στην εταιρεία StyleTech υπάρχει μια άρτια και οργανωμένη παραγωγή η οποία έχει σημαντική θέση στον χώρο των κατασκευαστών αλουμινίου και σιδήρου. Η StyleTech μελετά, σχεδιάζει και κατασκευάζει πόρτες και παράθυρα αλουμινίου υψηλής αεροστεγανότητας, υδατοστεγανότητας, ηχομόνωσης και θερμομόνωσης. Ρολά από ειδικό προφίλ αλουμινίου και πολυουρεθάνης, γκαραζόπορτες διαφόρων τύπου, σίτες διαφόρων διαστάσεων και κατευθύνσεων, κάγκελα σιδήρου, αλουμινίου και ίνοξ, ιαλοπετάσματα και επενδύσεις κτηρίων, ειδικές κατασκευές. Το σημαντικότερο προϊόν της εταιρείας είναι το σέρβις πριν και μετά την πώληση των προϊόντων. Η διαδικασία παραγωγής παρακολουθείται και ελέγχεται από σύγχρονα ηλεκτρονικά μηχανήματα. Πραγματοποιείται από άριστα εκπαιδευμένο επιτελείο τεχνικών. Για τις κατασκευές και τα κουφώματα υπάρχει έγγραφη εγγύηση, όπως αναγράφεται στο έντυπο εγγύησης αντοχή στον χρόνο και στις καιρικές συνθήκες. Η StyleTech από το 1992 δραστηριοποιείται στον χώρο κατασκευής, μελέτης και τοποθέτησης αρχιτεκτονικών συστημάτων αλουμινίου, σιδήρου, αυτοματισμού, σε συνεργασία με τις εταιρείες ETEM, Almaco, Europa. StyleTech, δύναμη υπεροχής. Πόρτα παράθυρο με θερμοδιακοπτόμενο προφίλ αντιβαντάλ με πιστοποίηση WK2 έως 22 σημεία κλειδώματος και με επιλογές ανάκλησης και στα δύο φύλλα, πάντα με άθραυστα τζάμια. Δίφυλλη ανοιγόμενη ανακλεινόμενη πόρτα με διπλά τζάμια ενεργειακά και με δίφυλλα μπατζούρια εξωτερικά με ανάκληση πολλαπλών κλειδωμάτων και σίτα οριζόντιας κίνησης πλισέ από τις δύο πλευρές. Παράθυρο ανοιγόμενο ανακλεινόμενο με διπλά τζάμια και ρολό βαρέους τύπου με μοτέρ και σίτα κάθετης κίνησης με αλυσίδα. Πόρτα σειρώμενη, θερμοδιακοπτόμενη, επάλληλη με τζάμια ενεργειακά και ρολό βαρέους τύπου με κλειδαριά πολλαπλών κλειδωμάτων και σίτα ενσωματωμένη οριζόντιας κίνησης. Μονόφυλλη σειρώμενη πόρτα με σίτα και μπατζούρια βαρέους τύπου. Πόρτα θωρακισμένη διπλής θωράκισης. Πόρτα ανοιγόμενη με πάνελ και κλειδαριά ασφαλείας με αυτόματο πανεύκολο άνοιγμα. Δίφυλλο σειρώμενο χωνευτό με πατζούρια και ενεργειακά τζάμια και σίτα κάγκελο με κλειδαριά πολλαπλών κλειδωμάτων και κρυφούς συναγερμούς. Δίφυλλη πόρτα ανοιγόμενη με διπλά τζάμια και τετράφυλλο μπατζούρι με ταμπλάδες και σίτα δίφυλλη πλισέ οριζόντια με ανάκληση πολλαπλών κλειδωμάτων. Πόρτα κουζίνας ή ταράτσας με πάνελ κάτω και επιλογή τζαμιών στο πάνω μέρος και κλειδαριά 6 σημείων. Πόρτα κουζίνας αντιβαντάλ με ραμποτέ σχέδιο και παράθυρο ενσωματωμένο με ανάκληση και τζάμια τρίπλεξ. Επάλληλο σειρώμενο, ανασηκώμενο με θερμοδιακοπτόμενο προφίλ, με τζάμια τετραπλά και εργονομική λαβή. Τρίφυλλη πόρτα ανοιγόμενη φυσαρμόνικα με διπλά τζάμια και ταμπλάδες και μηχανισμό σειρώμενης. Πόρτα ανοιγόμενη, ανασυρώμενη με μηχανισμό τύπου Volkswagen και αυτόματη περσίδα σχίασης διαφόρων θέσεων. Πόρτα ανοιγόμενη γκαράζ με μοτέρ και τηλεχειριστήριο, αυτόματη.
Πόρτα σειρώμενη καράζ με μοτέρ και τηλεχειριστήριο αυτόματη. Πόρτες και παράθυρα κυκλικά διαφόρων τύπου, τζάμια και μπατζούρια. Το όραμά μας είναι πάντα να προσφέρουμε προϊόντα υψηλής ποιότητας σε σταθερή βάση, τα οποία θα προσδίδουν στο όνομα της εταιρείας αξία και πάντα θα δημιουργούν σχέσεις εμπιστοσύνης από την εταιρεία στον πελάτη και σε όλη την αλυσίδα των συνεργατών της. Να προσφέρουμε πλήρη σειρά αρχιτεκτονικών συστημάτων σε κουφώματα αλουμινίου και σε όλα τα συστήματα με ολοκληρωμένες λύσεις και υψηλό επίπεδο εξυπηρέτησης, ακολουθώντας τη διεθνή τάση στην εξέλιξη του κλάδου, προσθέτοντας πάντα αξία στους πελάτες μας, κάνοντας τα θέλω τους δημιουργικότητα. Μοχλός δύναμης είναι η εμπιστοσύνη που δείχνεται εδώ και χρόνια προς την εταιρεία μας. Έτσι, είμαστε σε θέση μαζί να αντιμετωπίσουμε τις ανάγκες, πιστεύοντας πως η κερδοφορία θα πηγάζει μέσα από την προώθηση σε ανάπτυξη, εξυπηρέτηση, συνέπεια, ποιότητα και πάνω απ' όλα αξιοπιστία. Styletec. Δύναμη υπεροχής.